Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Δευτέρα, 12 Αυγούστου του 2024. Τι να πούμε τώρα, καλή εβδομάδα. Αυτά που συμβαίνουν, απλά επειδή το ανέφερα και χθες, αυτό που συνέβη, και δεν θέλω τώρα να ξαναμπούμε με τις κλιματικές αλλαγές, εγώ μιλώ για αυτά που βλέπω στη φύση. Αυτό που συμβαίνει με το κλίμα πρόκειται για μια τεράστια καταστροφή. Δεν είναι μόνο οικολογική, είναι βιβλική καταστροφή. Βιβλική καταστροφή. Αν δεν αλλάξει αυτό, θα μιλάμε για άλλη Ελλάδα πλέον. Και αποτέλεσμα όλων αυτών, 10 μέρες καίει το Μενίκιο όρος πυρκαγιά. Από ό,τι μου είπανε, πάνω καίγονται ονόδια δάση, παρθένα δάση. Το ξέρω το Μενίκιο, του είχα κάνει ασκήσεις, το είχα περπατήσει. Και φυσικά αυτά που συμβαίνουν στην Αττική. Πιστεύω ότι όταν είναι μια τέτοια καταστροφή σε εξέλιξη, πρέπει να αποφεύγουμε να κάνουμε κρίσεις και τι πήγε καλά και τι δεν πήγε καλά. Ας σβήσουν οι πυρκαγιές, να κατακάτσει η σκόνη και η στάχτη, και μετά, αν έχουμε να πούμε κάτι που μπορούμε να συμβάλλουμε σε αυτά που συμβαίνουν ή σε αυτά που μπορεί να προληφθούν για να μην συμβαίνουν στη χώρα, θα τα πούμε. Ας περάσουν 2-3 μέρες και μετά. Εγώ αυτό που έχω να πω είναι πραγματικά τη συμπάθειά μου, τι άλλο να πω, στους ανθρώπους οι οποίοι έχουν οι περιουσίες των οποίων έχουν υποστεί ζημιές, και φυσικά όλοι μας έχουμε υποστεί, όσοι κατοικούμε στο Λεκανοπαίδιο, στις Σέρρες, όσοι βλέπουν αυτό το τεράστιο βουνό που προβάλλει πάνω από την πόλη το Μενίκιο, που καίγεται 10 μέρες, σήμερα φεύγοντας το είδα, ήταν πάλι μέσα στους καπνούς. Εν πάση περιπτώσει, η αλλαγή στο κλίμα είναι δεδομένη. Τώρα για ποιο λόγο συμβαίνει, μπορεί να είναι και φαινόμενο φυσικό, δεν ξέρω τι να πω. Αυτά δεν είναι της ώρας. Πάντως μην αρχίσετε πάλι να μου πείτε ότι δεν συμβαίνει, που έψαχνα σε ολόκληρο το βουνό πολλές δεκάδες πηγές που τις καθάριζα όταν ήμουν μικρός, τις φρόντιζα, και δεν βρήκα νερό σε ούτε μία που δεν στέγνωσαν αιώνες αυτές. Αφήστε τώρα τις. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται κάτω. Λοιπόν, είχε δημοσιευθεί από το Iran International, μια τηλεόραση με έδρα το Λονδίνο, που έλεγε ότι υπάρχει διάσταση απόψεων μεταξύ του Πεζεσχιάν και των φρουρών της Επανάστασης στην ουσία, ίσως και του Χαμενεή. Και τότε ο οποίος είχε ζητήσει, ο Πεζεσχιάν, να μην γίνει η επίθεση στο Ισραήλ, να απαντήσουν με άλλο τρόπο, είτε μέσω των πληρεξουσίων ή με κτύπημα σε στόχο έξω από το Ισραήλ, όπως είχαν κάνει στο σπίτι, όταν λέμε σπίτι μιλάμε για συγκρότημα ολόκληρο, έτσι, ενός Κούρδου στην πρωτεύουσα του αυτόνομου Κουρδιστάν, στην Αρμπίλ, τα Αλεξανδρινά Άρβιλα, όπου κτύπησαν εκεί και σκότωσαν τον ίδιο και το παιδάκι του, νομίζω, λέγοντας ότι αυτό ήταν μια βάση της Μοσάτ στην περιοχή. Είπε λοιπόν με έδρα τη Βρετανία ιρανικό κανάλι τηλεοπτικό ότι αυτή ήταν η πρόταση του Πεζεσχιάν. Δεν την πιστέψαμε τότε, ούτε εγώ την πίστεψα. Έδρα Βρετανία, τι να πιστέψω, αλλά για να πούν κάτι, εκείνο επικαλούμενο ανώνυμη πηγή, για να πούν κάτι, πιθανόν, αν δεν ήταν ψυχολογικός πόλεμος, μπορεί να υπήρχε μια δόση αλήθειας. Βλέπουμε λοιπόν ότι έκτοτε όντως υπάρχει μια διάσταση απόψεων μεταξύ των φρουρών της Επανάστασης και των μελών της κυβέρνησης, η οποία κυβέρνηση τώρα κτίζεται, του Πεζεσχιάν, και είχαμε και εξέλιξη σε σχέση με αυτό. Και γι' αυτό έκανα 2 μέρες είχαμε ύφεση, κυκλοφόρησαν πληροφορίες από έγκυρα μέσα, εννοώ Ισραηλινά, αμερικάνικα, που στηρίζονταν σε υπηρεσίες πληροφοριών, που έλεγαν ότι επίκειται επίθεση της Χεσμολάχ και στη συνέχεια να δούμε εάν και πότε θα επιτεθεί το Ιράν. Αυτή ήταν η κατάσταση χθες. Επίσης είχαμε μία,
θα έλεγα και περίεργη επαναφορά του θέματος των διαπραγματεύσεων και μάλιστα άρον 15 Αυγούστου για την υπογραφή συμφωνίας, που αυτό εκ των πραγμάτων είναι δύσκολο να επιτευχθεί, δεδομένου ότι έχουμε πάνω από τις συνομιλίες κρέμεται η δολοφονία του Χανίγια, αλλά έχουμε και έναν καινούργιο ηγέτη στη Χαμάς, ο οποίος είναι πιο σκληρός με βάση αυτά που γνωρίζουμε από τον αναληφθέντα εις τους ουρανούς Χανίγια. Εδώ λοιπόν υπάρχει η υποψία, την οποία την εστερνίζομαι κι εγώ, ότι φέρνουν τις διαπραγματεύσεις και δημιουργούν ελπίδες ότι θα υπογραφεί συμφωνία για να δυσκολέψουν την επίθεση του Ιράν ή αν θέλετε και να την εμποδίσουν. Διότι τότε θα κατηγορηθεί το Ιράν ότι εν μέσω διαπραγματεύσεων που θα φτάναμε κοντά στον πόλεμο για τον οποίο υποτίθεται ότι πολεμά το Ιράν, αυτό τορπιλίζει τη συμφωνία. Και γι' αυτό έχουμε δήλωση από τη Χαμάς, εμείς δεν δεχόμαστε, λέει, άμα θέλετε δεχθείτε την τελευταία πρόταση της Χαμάς που είχαμε υποβάλει πριν τη δολοφονία του Χανίγη και τελειώσαμε. Όμως παρόλα αυτά η Χαμάς είτε αρνείται είτε δεν αρνείται, δεν συμμετέχει στις συνομιλίες. Στις συνομιλίες συμμετέχει το Ισραήλ, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, η Αίγυπτος και το Κατάρ. Αυτοί διαπραγματεύονται και τα αποτελέσματα της διαπραγμάτευσης τα πηγαίνουν, τα θέτουν υπόψη της Χαμάς. Άρα εκεί υπάρχει ένα θέμα, θα το δείτε και παρακάτω, είχαμε και μία αντίδραση της Κίνας πάνω σε αυτό το θέμα, που επιρρύπτει τις ευθύνες για τη διακοπή των συνομιλιών στη δολοφονία στο Ισραήλ που δολοφόνησε τον Χανίγια, που σημαίνει ότι εκεί παίζεται ένα παιχνίδι με αυτές τις συνομιλίες. Εν πάση περιπτώσει, το θέμα είναι ότι από χθες έχουμε δύο γεγονότα. Το ένα είναι οι ασκήσεις που διεξάγουν οι φρουροί της Επανάστασης στο δυτικό Ιράν, από εκεί που πιθανόν να εκδηλωθούν οι επιθέσεις, δυτικό Ιράν και νότιο Ιράν, των φρουρών της Επανάστασης, και μάλιστα αυτήν την κινητικότητα την έχουν εντοπίσει οι Ισραηλινές μυστικές υπηρεσίες και φυσικά οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, και αναφέρομαι σε ηλεκτρονικές υποκλοπές και με πηγές που πιθανόν έχουν στην περιοχή, συλλέγουν πληροφορίες, οι οποίες πληροφορίες λένε ότι τις επόμενες ώρες, θα δούμε παρακάτω ποιοι τα λένε αυτά, ότι τις επόμενες ώρες πιθανόν να εκδηλωθεί η επίθεση του Ιράν. Την ίδια στιγμή χθες είχαμε μία επίθεση της Χεσμολάχ με 30 ρουκέτες και μη επανδρομένα αεροσκάφη στην περιοχή της Ναχαρίγια, και μάλιστα λέει ότι ο σιδηρούς στόλος δεν κατόρθωσε να σταματήσει παρά κάποια λίγα από τα 30 βλήματα, ρουκέτες ή και μη επανδρομένα που τρύπησαν τον σιδηρού θόλο. Άρα αυτό που είπαμε χθες, και επαναλαμβάνω δεν τα βγάζουμε από το κεφάλι μας, όλα αυτά είναι με πληροφορίες που σας αναφέρομαι, ενώ υπήρχε η εντύπωση ότι θα προηγηθεί η Χεσμολάχ, η οποία δεν καταλαβαίνει και από πιέσεις, άλλο κράτος, άλλο οργάνωση, έτσι. Το κράτος του Ιράν δέχεται πιέσεις όχι μόνο από τους δυτικούς, αλλά και από τους φίλους, την Κίνα και την Ρωσία, να μην απαντήσει με τέτοιο τρόπο που θα δώσει τη δυνατότητα στις ΗΠΑ να το κοπανίσουν μαζί με το Ισραήλ και να έχουμε ριζικές ανατροπές στην περιοχή που θα οδηγήσουν το Ιράν στη σφαίρα επιρροής της Δύσης. Και σε αυτήν την κατεύθυνση κατατείνουν και οι τελευταίες κινήσεις των ΗΠΑ. Στέλνουν δεύτερο αεροπλανοφόρο, το Ρούσβελτ, ήταν το Eisenhower νομίζω, τώρα στέλνουν και το Ρούσβελτ, και ένα υποβρύχιο πυρηνοκίνητο με δυνατότητα εκτόξευσης επιθετικών πυράβλων. Άρα οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής ετοιμάζονται για δύο σχέδια. Ένα είναι άμυνα υπέρ του Ισραήλ, δεύτερο β' σχέδιο είναι επίθεση μαζί με το Ισραήλ εναντίον του Ιράν. Τώρα, ένα καινούργιο στοιχείο από τις πληροφορίες που έχουν βασικά οι Ισραηλινές υπηρεσίες πληροφοριών είναι ότι
αλλά και από δηλώσεις Ιρανών αξιωματούχων, είναι ότι ο πόλεμος, η επίθεση δεν θα είναι επίθεση μια μέρα και τελειώσαμε, θα διαρκέσει 3 με 4 ημέρες, λέει. Και κάποια δηλώσεις Ιρανών αξιωματούχων, αλλά και τα στοιχεία που έχουν συλλέξει οι Ισραηλινοί. Υπάρχουν δημοσιεύματα που στηρίζονται σε υπηρεσίες πληροφοριών του Ισραήλ βασικά και των ΗΠΑ, που λένε μπορεί τις επόμενες ώρες να έχουμε την επίθεση. Έχουν αρθεί όλες οι άδειες από το Ισραήλ, δεν ανακαλούνται άδειες. Έχουμε στο υψηλότερο επίπεδο συναγερμού οι ένοπλες δυνάμεις, έχουν δοθεί οδηγίες στους πολίτες ότι πιθανόν να κοπεί το ρεύμα, να σταματήσει η κυκλοφορία στους δρόμους, να έχουν τρόφιμα για μερικές μέρες στα καταφύγια που έχουν όλοι τους στο Ισραήλ. Οπότε σε αυτή την κατάσταση είμαστε τώρα. Αυτό που έχουμε μεταφορά συστοιχειών που εντάσσονται στο σιδηρού θόλο από άλλες περιοχές του Ισραήλ μέσα κοντά στα σύνορα με το Λίβανο, και έχουμε και μία προπαγανδιστική φωτογραφία, χάρτη της Χεσμολάχ, που δείχνει τα οπλικά συστήματα που διαθέτει και τα πυραυλικά συστήματα, τα οποία καλύπτουν σχεδόν το σύνολο του Ισραήλ. Δηλαδή φτάνουν σχεδόν κοντά στον κόλπο της Άκαμπα. Λοιπόν, αυτά σε γενικές γραμμές η εισαγωγή. Να δούμε τώρα τι λένε αυτά που έχουμε συλλέξει για το θέμα. Η απόφαση για το πλήγμα από το Ιράν θεωρείται ηλυμένη. Οι Ισραηλινές ένοπλες δυνάμεις πιστεύουν ότι θα έρθει μέσα στα επόμενα 4-24 ώρα. Το αργότερο ως την Πέμπτη. Αυτή είναι η νεότερη πληροφορία που έχουν στη διάθεσή τους Ισραήλ και ΗΠΑ για την επίθεση, η οποία θεωρείται ότι θα έρθει σε πρώτη φάση απευθείας από το Ιράν και όχι από τον ισχυρότερο πληρεξούσιός του, τη Χεσμολάχ, όπως οι ίδιοι έλεγαν μέχρι χθες ότι θα γίνει. Η τρομοκρατική οργάνωση του Λιβάνου είναι επίσης έτοιμη να εκδικηθεί τη δολοφονία υψηλόβαθμων στελεχών της, αλλά και της Χαμάς, ενώ έτοιμες να πατήσουν τη σκανδάλη είναι και άλλες πολιτοφυλακές που συνδέονται με το καθεστώς της Τεχεράνης από τη Συρία και το Ιράκ έως την Ιεμένη. Άρα όλοι στο παιχνίδι. Ιράν, Χεσμολάχ, Συρία, Ιράκ, Ιεμένη. Οι αμερικανικές και ισραηλινές πηγές το βράδυ της Κυριακής ανέφεραν ότι το Ισραήλ ανέμενε μια μεγάλη ιρανική επίθεση που θα εξαπολυόταν εντός των ημερών, αν και ο στρατός προσπάθησε να το υποβαθμίσει, τονίζοντας ότι οι οδηγίες προς τους αμάχους παρέμειναν αμετάβλητες, δεν αλλάζει τίποτα. Οι αναφορές αυτές συνιστούσαν μια ανατροπή σε σχέση με το κλίμα που επικρατούσε τα τελευταία 24 ώρα, που βασιζόταν στην υπόθεση ότι η Ισλαμική Δημοκρατία του Ιράν, κάτω από μεγάλη διεθνή πίεση, είχε εγκαταλείψει την αρχική της πρόθεση να εξαπολύσει μεγάλης κλίμακας επίθεση ως απάντηση στη δολοφονία του Χανίγια. Αντίθετα, το Ιράν αναμενόταν να αφήσει την απάντηση στη Χεσμολάχ, της οποίας ο ανώτατος διοικητής Φουάντ Σούκρ σκοτώθηκε από το Ισραήλ λίγες ώρες πριν τη δολοφονία του Χανίγια. Ωστόσο, ο ειδησιογραφικός ιστότοπος Axios, επικαλούμενος δύο ανώνυμες πηγές που γνωρίζουν τις λεπτομέρειες, ανέφερε χθες Κυριακή ότι η τρέχουσα εκτίμηση του Ισραήλ ήταν ότι το Ιράν θα εξαπολύσει απευθείας επίθεση στη χώρα το αργότερο ως την Πέμπτη. Την πληροφορία αυτή μεταδίδουν σήμερα και οι Times of Israel. Οι ίδιες πηγές τόνιζαν ότι το σώμα των φρουρών της Επανάστασης θέλει να εξαπολύσει μια μεγαλύτερη επίθεση από εκείνη της 13ης-14ης Απριλίου. Τότε θυμάστε ότι όλα τα περισσότερα βλήματα αναχαιτίστηκαν, 2-3 πέρασαν το φράγμα που είχαν στήσει το Ισραήλ και ο συνασπισμός των δυνάμεων υπό την ηγεσία των ΗΠΑ που βοηθούσε το Ισραήλ στην απόκριση της επίθεσης. Πάντως, μετά τις νέες πληροφορίες είχαμε τηλεφωνική επικοινωνία του Γιόαβ Γκάλαντ, Υπουργού Άμυνας του Ισραήλ, με τον Αμερικανό ομόλογό του, το Λόιτ Όστιν, με πρωτοβουλία του Γκάλαντ, που σημαίνει ο Γκάλαντ είχε τις πληροφορίες και τις μετέδωσε στον ομόλογό του στην Ουάσιγκτον.
Το Πεντάγωνο επιβεβαίωσε ότι ο Όστιν διέταξε το αεροπλανοφόρο Αβραάμ Λίνκολν να επιταχύνει τη μετάβασή του στη Μέση Ανατολή, καθώς η ανησυχία ότι επίκειται περιφερειακή ανάφλεξη εντείνεται. Επίσης, μαζί με το Αβραάμ Λίνκολν πηγαίνει και ένα υποβρύχιο πυρηνοκίνητο με δυνατότητα εκτόξευσης επιθετικών πυράβλων. Ο Όστιν έδωσε διαταγή στη δύναμη κρούσης του αεροπλανοφόρου, το οποίο μεταφέρει μαχητικά F-35C, να μετακινηθεί ταχύτερα, ανέφερε ο εκπρόσωπος του Αμερικανικού Πενταγώνου Πατ Ράιτνερ, καθώς υπάρχει κίνδυνος επίθεσης ευρείας κλίμακας της Λιβανικής Χεσμολάχ ή απευθείας από το ίδιο το Ιράν. Η Ουάσιγκτον έχει αναγγείλει ήδη από την περασμένη εβδομάδα την ενίσχυση των δυνάμεών του στη Μέση Ανατολή, αναπτύσσοντας κυρίως πολεμικά πλοία και μαχητικά αεροσκάφη. Το Αβραάμ Λίνκολν θα προσθεθεί στο Θεόδωρος Ρούσβελτ, το αεροπλανοφόρο που βρίσκεται ήδη στην περιοχή. Να θυμίσουμε ότι μεταφέρθηκαν και τα θεωρούνται το καλύτερο αεροπλάνο της Αμερικής αυτή τη στιγμή, το F-22 Raptor. 12 είδαμε ότι είχαν φτάσει στη Βρετανία, από εκεί έφτασαν κάπου στη Μέση Ανατολή, δεν αναφέρεται σε ποια βάση έχουν σταθμεύσει, και αυτά είναι ένα επιθετικό όπλο, αόρατο και αυτό, που σημαίνει ότι οι ΗΠΑ πέρα από την άμυνα θέλουν να δείξουν στο Ιράν ότι αν το κτύπημά του υπερβεί τις κόκκινες γραμμές, τότε θα υποστεί τις συνέπειες με μια επίθεση στο δικό του έδαφος, στο Ιράν. Λοιπόν, αυτή είναι η κατάσταση, και ενώ συμβαίνουν αυτά και ενώ αναμένεται η επίθεση από το Ιράν ή από τη Χεσμολάχ ή και από τους δυο, έπεσε ως κεραυνός σε ένα αιθρία η παραίτηση του αντιπροέδρου της Ιρανικής κυβέρνησης, του Πεζεσκιάν, τον οποίο όρισε αντιπρόεδρο πριν από 11 μέρες και μετά από 11 μέρες λέει παραιτείται. Η αιτία που επικαλείται, υπόψη ότι ο Ζαρίφ θεωρείται πολύτιμος τέλεχος της παράταξης Πεζεσκιάν που κέρδισε τις εκλογές και το βοήθησε πολύ σε αυτό, θεωρείται μετριοπαθής, είναι ο αρχιτέκτονας της συμφωνίας που υπογράφηκε για τα πυρηνικά με τη Δύση και με την Διεθνή Οργανισμό το 2015, θεωρείται δυνατός διπλωμάτης, και λέει ότι παραιτήθηκε επειδή ορισμένα από τα μέλη του Υπουργικού Συμβουλίου που εγκρίθηκαν χθες δεν είναι της έγκρισής του. Μπορεί να συμβαίνει αυτό χωρίς να έχω καμία πληροφορία. Η εκτίμησή μου είναι ότι παραιτήθηκε για το ζήτημα της επίθεσης. Του επέβαλαν την επίθεση στον Πεζεσκιάν ο Χαμενεή και η φρουροί της Επανάστασης, και αυτός, μη θέλοντας να φορτωθεί αυτά που θα ακολουθήσουν, παραιτήθηκε. Πάντως είναι ένα μεγάλο θέμα, δεν ξέρω τώρα πόσο κυκλοφορεί και πού. Κατά την άποψή μου είναι μείζον, τεράστιο θέμα. Τι είπε ο ίδιος? Έγραψε στο Twitter: «Δεν είμαι ικανοποιημένος από τη δουλειά μου και λυπάμαι που δεν έχω μπορέσει να εκπληρώσω τις προσδοκίες». Έγραψε χθες το βράδυ ο Μοχάμαντ Τζαβντάν Ζαρίφ και υπενήχθηκε ότι η επιλογή των υπουργών για το νέο Υπουργικό Συμβούλιο του Πεζεσκιάν είναι ο λόγος για την απόφαση της παραίτησής του. Τουλάχιστον 7 από τους 19 υπουργούς που διορίστηκαν δεν ήταν η πρώτη επιλογή του, είπε ο Ζαρίφ. Εντάξει ρε Ζαρίφ, νούμερο 2 είσαι, δεν είσαι νούμερο 1. Τι να πω τώρα. Υπόψη ότι ο Πεζεσκιάν έρχεται από τότε που ανέλαβε να χειριστεί τη δεύτερη κρίση. Η πρώτη ήταν η δολοφονία του Χανίγια. Πάντως ο Ζαρίφ ήταν δεξί χέρι του Πεζεσκιάν, τον βοήθησε στην προεκλογική εκστρατεία, επειδή είναι δημοφιλής. Μπορεί να είναι ένας από τους λόγους που κέρδισε ο Πεζεσκιάν. Είπαμε ότι θα έπαιζε και σημαντικό ρόλο στην νέα εξωτερική πολιτική που ο Ζαρίφ του Πεζεσκιάν. Κορυφαίος διπλωμάτης της χώρας από το 2013 μέχρι το 2021 και ως επικεφαλής της Ιρανικής Διαπραγματευτικής Ομάδας
κατάφερε να συνάψει το 2015 τη Διεθνή Συμφωνία με 6 μεγάλες δυνάμεις για τα πυρηνικά του Ιράν. Μαζί με αυτόν και μια νέα ομάδα διπλωματών, ο Πεζεσχιάν ήλπιζε να επαναλάβει τις πυρηνικές διαπραγματεύσεις, ώστε να καταστεί δυνατόν να αρθούν οι κυρώσεις που καταστρέφουν την ιρανική οικονομία και αυξάνουν την δυσαρέσκεια των πολιτών απέναντι στην κυβέρνηση, που είναι ένα μεγάλο πρόβλημα, θα το βρουν μπροστά τους, ιδιαίτερα εάν μετά την επίθεση που θα κάνουν στο Ισραήλ ακολουθήσει μια επίθεση που θα καταστρέψει υποδομές του Ιράν. Το Fox News, το οποίο πρόσχεται, όπως είπαμε, στους Ρεπουμπλικάνους και στον Τραμπ, ανέφερε ότι το χτύπημα του Ιράν θα γίνει μέσα τις επόμενες 24 ώρες. Ο πρόεδρος του Ιράν, Πεζεσχιάν, η πολιτική 2 μέτρων και 2 σταθμών των ΗΠΑ ενθαρρύνουν το Ισραήλ να διαπράττει αποτρόπια εγκλήματα και να θέτει σε κίνδυνο την ειρήνη. Γλυκανάλατη λίγο η δήλωση τώρα για παραμονή της επίθεσης, υποτίθεται. Είχε τηλεφωνική συνομιλία ο Πεζεσχιάν με τον Πιέτρο Παρόλι, Υπουργό Εξωτερικών του Βατικανού. Υπουργός Εξωτερικών του Βατικανού. Το δικαίωμα του Ιράν να απαντά σε οποιαδήποτε επίθεση διατηρείται σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο, είπε ο Πεζεσχιάν. Οι πολιτικές των δυτικών χωρών ενθαρρύνουν τη σιωνιστική οντότητα να συνεχίζει τα εγκλήματά της. Μέλος της Επιτροπής Εθνικής Ασφάλειας του Ιρανικού Κοινοβουλίου. Η αεροπορική δραστηριότητα κατά το Ισραήλ μπορεί να διαρκέσει από 3 έως 4 μέρες. Αυτός έδωσε το πρώτο έναυσμα, ότι δεν θα έχουμε μία επίθεση και τελειώσαμε, 3-4 μέρες. Υπουργείο Εξωτερικών της Κίνας, σε τηλεφωνική επικοινωνία με τον Ιρανό ομόλογό του, ο Κινέζος Υπουργός Εξωτερικών επανέλαβε την υποστήριξή του στην κυριαρχία και την ασφάλεια του Ιράν. Ιρακινή Ισλαμική Αντίσταση. Εάν η Αμερική χρησιμοποιήσει τον εναέριο χώρο του Ιράκ εναντίον του Ιράν, εμείς δεν θα τηρήσουμε καμία κόκκινη γραμμή. Η Συντονιστική Επιτροπή της Ιρακινής Αντίστασης, σήμερα 12 Αυγούστου, ανακοίνωσε ότι η Ιρακινή Αντίσταση δεν δεσμεύεται από κανέναν περιορισμό εάν η Αμερικανική κατοχή, έτσι λένε, δύναμη κατοχής λένε, εμπλακεί ξανά στη στόχευση των παιδιών μας στο Ιράκ ή εκμεταλλευτεί, γιατί οι Αμερικανοί είχαν χτυπήσει κάποιους αξιωματούχους της Ιρακινής Ισλαμικής Αντίστασης, ή εκμεταλλευτεί τον εναέριο χώρο του Ιράκ για να πραγματοποιήσει επιθέσεις κατά του Ιράν. Η απάντησή μας δεν θα έχει κανένα περιορισμό. CNN. Οι Ισραηλινές υπηρεσίες πληροφοριών προβλέπουν ότι η Χεσμολάχ και το Ιράν θα εξαπολύσουν επίθεση μέσα στις επόμενες ώρες. Ο Μπάρακ Ραβίτ, δημοσιογράφος του ιστοτόπου Άξιος, επικαλούμενος 2 ενημερωμένες πηγές, είπε: η κοινότητα πληροφοριών του Ισραήλ πιστεύει ότι το Ιράν αποφάσισε να επιτεθεί απευθείας στο Ισραήλ και αυτή η επίθεση μπορεί να διαρκέσει αρκετές ημέρες. Οι υπηρεσίες πληροφοριών του Ισραήλ. Μα μας τα είπε ο άλλος ανοιχτά. Πεντάγωνο των ΗΠΑ. Ο Υπουργός Άμυνας των ΗΠΑ, Λόιτ Όστιν, διέταξε την ανάπτυξη της ομάδας κρούσης του αεροπλανοφόρου Άμπραχαμ Λίνκολν και του υποβρυχίου Τζόρτζια κλάσης Οχάιο στη Μέση Ανατολή. Νέες ενισχύσεις. Πάλι ο ιστότοπος Άξιος. Ο Γκάλαντ ενημέρωσε τον Υπουργό Άμυνας τον ΗΠΑ ότι η επίθεση στο Ιράν θα είναι πολύ εκτεταμένη. Πάλι ο Υπουργός Άμυνας Γκάλαντ. Εάν το Ιράν και η Χεσμολάχ πλήξουν το Ισραήλ, θα τους πλήξουμε κι εμείς με τέτοιο τρόπο που θα τους κάνουμε να μετανιώσουν. Εδώ έχουμε μια καινούργια πληροφορία. Ομολογία στην ουσία. Ο Ισραηλινός στρατός κάλεσε όλους τους στρατιωτικούς του που υπηρετούν στη Γεωργία και το Αζερμπαϊτζάν να επιστρέψουν στη χώρα λόγω ιρανικής πυρηνικής επίθεσης. Λόγω πιθανής ιρανικής επίθεσης. Εδώ λοιπόν ομολογούν ότι έχουν στρατεύματα, τμήματα, ίσως και συμβούλους για τη Γεωργία, δεν ξέρω, στη Γεωργία και στο Αζερμπαϊτζάν. Στο Αζερμπαϊτζάν το γνωρίζαμε. Οι Ισραηλινές δυνάμεις έχουν τεθεί σε υψηλό συναγερμό, αφού
παρατήρησαν σήματα και ενδείξεις από το Ιράν που υποδηλώνουν επικείμενη επίθεση εναντίον του Ισραήλ. Τοπικά και διεθνή μέσα ενημέρωσης σηματοδοτούν αύξηση της έντασης, καθώς η σιωπή προμηνύει πιθανή επίθεση του άξονα της αντίστασης στο Ισραήλ. Πάλι το ιστότοπος Άξιος επικαλούμενο πάλι δύο πηγές. Η Ιρανική επίθεση στο Ισραήλ θα είναι άμεση και θα ξεκινήσει πριν από τις συνομιλίες για τη Συμφωνία των Ομήρων που έχουν προγραμματιστεί για τις 15. Άρα, για να μην εγκλωβιστεί το Ιράν και κατηγορηθεί ότι τορπιλίζει τις συμφωνίες, θα γίνει πριν. Αυτό είναι το σκεπτικό που μας εξηγεί και το Άξιος. CNN. Οι Ισραηλινές υπηρεσίες πληροφοριών πιστεύουν ότι η Χεσβολάχ θα εξαπολύσει επίθεση στις 12 Αυγούστου και ώρες αργότερα το Ιράν θα εξαπολύσει τη δική του επίθεση. Δηλαδή σήμερα, εκτός και αν εννοεί ότι ήταν η επίθεση που έγινε με τις 30 ρουκέτες, που δεν νομίζω. Ιστότοπος Ισραηλινός Γουάλα, επικαλούμενος σε Ισραηλινούς αξιωματούχους. Οι εκτιμήσεις είναι ότι το Ιράν αποφάσισε να εξαπολύσει απευθείας επίθεση στο Ισραήλ ως απάντηση στη δολοφονία Χανίγια. Ραδιοφωνική αρχή του Ισραήλ. Οι εκτιμήσεις των υπηρεσιών ασφαλείας δείχνουν ότι το Ιράν θα εξαπολύσει ισχυρότερο κτύπημα από εκείνο του περασμένου Απριλίου. Το Ισραήλ έχει αναφέρει μεγάλες και ασυνήθιστες κινήσεις της Χεσβολάχ και ότι η Χεσβολάχ ετοιμάζεται για πόλεμο μεγάλης κλίμακας. Προσέξτε, τώρα πάμε στη Χεσβολάχ. Στη διάρκεια της νύχτας, χθες βράδυ, η Χεσβολάχ εκτόξευσε δεκάδες ρουκέτες προς το Ισραήλ από τον Νότιο Λίβανο. Οι οβίδες έπεσαν στην περιοχή Κάμπρη της Ναχαρίγια και στην περιοχή Γιάρα. Σιρήνες και δυνατές εκρήξεις στη Δυτική Γαλιλαία μετά από τον παράζ που εκτοξεύθηκε από το Λίβανο. Ισραηλινά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Οι πύραυλοι φτάνουν στους στόχους τους της Χεσβολάχ. Το Iron Dome δεν μπορεί να καταρρύψει τους περισσότερους από τους πυράβλους που εκτοξεύει η Χεσβολάχ. Η Χεσβολάχ, το στρατηγείο της 146 μεραρχίας του Ισραηλινού στρατού, χτυπήθηκε από αρκετούς πυράβλους. Η Al-Mayadin, το οποίο στηρίζεται σε Ισραηλινά μέσα μαζικής ενημέρωσης, ανέφερε ότι ο βομβαρδισμός της Χεσβολάχ ήταν ασυνήθιστος ο χθεσινοβραδινός. Δίκτυο 14 του Ισραήλ. Τις τελευταίες μέρες, περισσότερα από 15 μη επανδρομένα αεροσκάφη της Χεσβολάχ πέρασαν τα σύνορα και μόνο ένα από αυτά αναχαιτίστηκε. Αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα, διότι τα υπερσύγχρονα συστήματα αντιπυραυλικά και αντιβαλιστικά δεν μπορούν να τα βάλουν, επειδή έχουν είτε μικρή ταχύτητα και δεν τα εντοπίζουν, είτε δεν έχουν κινητήρες θερμικούς. Έχουν μπαταρίες συσσωρευτές και κινούνται με συσσωρευτές, με ηλεκτρική ενέργεια. Το στίγμα τους δύσκολα εντοπίζεται. Το Ισραήλ στέλνει περισσότερα στοιχεία του Iron Dome στα βόρεια της χώρας, στα σύνορα με το Λίβανο. Η εβραϊκή εφημερίδα Israel Hayom αναφέρει τα λόγια Ισραηλινού Υπουργού Πολέμου, του Ισραηλινού Υπουργού Πολέμου Άμυνας, δηλαδή του Γιώαβ Γκάλαντ. Δεν συνιστώ την έναρξη ενός πολέμου στο Λίβανο αυτή τη στιγμή. Θα ήταν μια επικίνδυνη περιπέτεια. Πάλι ο Ισραηλινός ιστότοπος Βάλα, επικαλούμενος αξιωματικούς της βόρειας διοίκησης του Ισραηλινού στρατού. Σε αντίθεση με αυτό που πιστεύει η κοινή γνώμη, η δύναμη Ραντουάν της Χεσβολάχ εξακολουθεί να είναι σε θέση να πραγματοποιήσει συντονισμένη επίθεση στα σύνορα, συμπεριλαμβανομένης μιας προσπάθειας διείσδυσης σε οικισμό ή στρατιωτική τοποθεσία. Η απειλή εδαφικής διάρρηξης στα βόρεια σύνορα είναι πιο ρεαλιστική τώρα από ποτέ. Μααρίβ, Ισραηλινή εφημερίδα. Ένας Ισραηλινός λοχείας σκοτώθηκε και 2 τραυματίστηκαν από πυρά ελεύθερο σκοπευτή της Χαμάς χθες ανατολικά της πόλης Χαν Γιουνίς. Βρετανία, Γαλλία και Γερμανία. Το Ιράν θα φέρει την ευθύνη σε περίπτωση επίθεσης στο Ισραήλ. Την ευθύνη ματέωσης των συνομιλιών για συμφωνία στη Γάζα. Το Ιράν θα φέρει την ευθύνη για οποιοδήποτε χτύπημα κατά το Ισραήλ που θα οδηγούσε σε κλιμάκωση της έντασης στην περιοχή και θα απειλούσε την πιθανότητα επίτευξης συμφωνίας για κατάπαυση του πυρός και απελευθέρωση ομήρων από τη λωρίδα της Γάζας, ανέφερε κοινή δήλωση Μεγάλης Βρετανίας, Γαλλίας και Γερμανίας.
ο Σάμα Χαμδάν, αξιωματούχος της Χαμάς. Οι ΗΠΑ πρέπει να σταματήσουν να υποστηρίζουν το Ισραήλ για να τερματιστεί η επιθετικότητα του καθεστώτος. Γάζα. Ταυτοποιήθηκαν 75 από τους 93 Παλαιστίνιους που σκοτώθηκαν από την Ισραηλινή επιδρομή σε σχολείο. Οι υπόλοιποι δεν έχουν ταυτοποιηθεί διότι τα πτώματα είναι διαμερισμένα, άλλοι έχουν απανθρακωθεί από τη σφοδρότητα του βομβαρδισμού. Ταγιάννη. Ζητάμε από το Ισραήλ να διακόψει τις επιθέσεις που προκαλούν υψηλό το αριθμό θυμάτων μεταξύ αμάχων. Ο Ταγιάννη, υπουργός εξωτερικών της Ιταλίας. Κοινό μήνυμα Γαλλίας, Βρετανίας, Γερμανίας. Το είπαμε. Κατάπαυση του πυρός στη Γάζα χωρίς καμία περαιτέρω καθυστέρηση. Η Χαμάς απορρίπτει το νέο γύρο διαπραγματεύσεων για εκεχηρία. Και η οποία ήταν προγραμματισμένη να ξεκινήσει στις 15 Αυγούστου. Ισραήλ. Η ακύρωση διαπραγματεύσεων από τη Χαμάς είναι μια κίνηση τακτικής για να επιτρέψει στο Ιράν να εκδηλώσει την επίθεσή του και στη Χεσμολάχ. Κινέζος Υπουργός Εξωτερικών. Η δολοφονία του Χανίγια διέκοψε τις συνομιλίες για κατάπαυση του πυρός. Είναι απάντηση στην κοινή δήλωση Γαλλίας, Βρετανίας, Γερμανίας. Χαμάς. Καλούμε τον Αραβικό Σύνδεσμο και τον Οργανισμό Ισλαμικής Συνεργασίας να πραγματοποιήσουν επίγουσα συνεδρίαση και να λάβουν αποφάσεις που θα σταματήσουν τις επιθέσεις και τη γενοκτονία. Χαμάς. Προειδοποιούμε την σιωνιστική κυβέρνηση, όπως αποκαλεί η κυβέρνηση του Ισραήλ, για τα εγκληματικά της σχέδια για την κατεχόμενη Δυτική Όχθη. Εκεί λέει θα αντισταθούμε και εκεί όπως αντιστεκόμαστε στη Γάζα. Ο ύπατος εκπρόσωπος της Ευρωπαϊκής Ένωσης για θέματα εξωτερικής πολιτικής και ασφάλειας, Ζωζέπ Μπορέλ, πρότεινε να εξεταστούν κυρώσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης κατά του Ισραηλινού Υπουργού Εθνικής Ασφάλειας Ιταμάρ Μπεν Γβίρ, ο οποίος προηγουμένως ζήτησε τη μόνιμη κατοχή της Λωρίδας της Γάζας από το Ισραήλ. Είπαμε τώρα για τις διαπραγματεύσεις, είναι ένα θέμα το οποίο είναι σε εξέλιξη, πιθανό να είναι και ένας ελιγμός για να αποφευθεί η επίθεση, να ασκηθεί μια πίεση στην Τεχεράνη, ότι θα θεωρηθεί υπεύθυνη για την διακοπή ή για τον τορπιλισμό των διαπραγματεύσεων, εάν κάνει την επίθεση, οπότε την πιέζουν για να αποτρέψουν την επίθεση και να διευκολύνουν τις διαπραγματεύσεις για υπογραφή συμφωνίας, η οποία συμφωνία, εάν γίνουν δεκτά αυτά που ζητάει και η Χαμάς, πραγματικά θα φέρει την ειρήνη στη Γάζα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα στο δεύτερο θέμα. Για πρώτη φορά, ειλικρινά όταν το είδα δεν μπορούσα να το πιστέψω, για πρώτη φορά επισκέφθηκε την Κύπρο Έλληνας αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Αεροπορίας. Δηλαδή, κάνουν παρέλαση οι Τούρκοι, αντιστράτηγοι 4 αστέρων, αντιπτέραρχοι 4 αστέρων, 3 αστέρων, ναύαρχοι και ξέρω εγώ στα κατεχόμενα, και εμείς φοβόμαστε να στείλουμε τον αρχηγό του ΓΕΑ μετά από πόσα χρόνια. Για πρώτη φορά επισκέφθηκε ο αρχηγός του ΓΕΑ την Κύπρο και έκανε επιθεώρηση στην πτέρυγα μάχης της Κυπριακής Πολεμικής Αεροπορίας, που έχει έδρα την αεροπορική βάση Ανδρέας Παπανδρέου, δηλαδή στο αεροδρόμιο της Πάφου. Ο κύριος Γρηγοριάδης, ο αντιπτέραρχος, είχε επισκεφθεί και πάλι την αεροπορική βάση. Πώς όμως? Ως μηναγός, όταν ήταν χειριστής σε ένα από τα 6 ελληνικά F-16 που συμμετείχαν στην άσκηση Νικηφόρος το 1994. Λοιπόν, για να δούμε το σχετικό ρεπορτάζ από την Κύπρο. Στην Κύπρο για επίσημη επίσκεψη βρέθηκε το Σάββατο ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Αεροπορίας της Ελλάδας, αντιπτέραρχος υπτάμενος Δημοσθένης Γρηγοριάδης. Η επίσκεψη κρίνεται ιδιαίτερα σημαντική και συμβολική, καθώς είναι η πρώτη φορά που ο αρχηγός της Ελληνικής Πολεμικής Αεροπορίας της Ελλάδας πραγματοποιεί επίσκεψη στην Κύπρο. Μέσα σε ένα ιδιαίτερο κλίμα συγκίνησης, ο αντιπτέραρχος Γρηγοριάδης πραγματοποίησε επίσκεψη στον τύμβο της Μακεδονίτισσας και στα φυλακισμένα μνήματα.
συναντήθηκε με τον αρχηγό της Εθνικής Φρουράς και πραγματοποίησε επίσκεψη στην 55η υπαπτέρυγα μάχης, όχι, σμηναργία μάχης, που έχει έδρα το αεροδρόμιο της Πάφου, την αεροπορική βάση Ανδρέας Παπανδρέου. Και χθες επέστρεψε στην Αθήνα. Πάντως το 1994, στο πλαίσιο της άσκησης Νικηφόρος 94, ήρθε για πρώτη φορά στην Κύπρο η ελληνική πολεμική αεροπορία με 6 μαχητικά αεροσκάφη που είχαν απογειωθεί από την αεροπορική βάση της 115 πτέρυγας μάχης στη Σούδα της Κρήτης. Ανάμεσά τους υπήρχαν 2 μαχητικά F-16C της 330 μοίρας διώξεως βομβαρδισμού από τη Νέα Αιχίαλο, με τον επισμηναγό Ηλία Βενέτη και τον σμηναγό τότε Δημοσθένη Γρηγοριάδη. Σμηναγός τότε σαν συγκυβερνήτης είχε πάει στο νησί, προχθές και χθες πήγε σαν αρχηγός ΓΕΑ. Τώρα, για να πάει αρχηγός ΓΕΑ κάτω, κάτι συμβαίνει. Εμείς δεν είναι και σωστό να ψάξουμε να δούμε τι πήγε να κάνει. Αν ήταν κάτι ανακοινώσιμο θα το ανακοίνωναν. Αφού δεν το ανακοινώνουν, γιατί να το ψάξουμε εμείς? Ας το ψάξουν ξένες χώρες που ενδιαφέρονται. Εμείς δεν ενδιαφερόμαστε, εμπιστευόμαστε την ηγεσία της ελληνικής πολεμικής αεροπορίας και των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων. Για να πάει εκεί κάποιος λόγος θα υπήρχε. Και να πάμε να δούμε τώρα μία έκκληση, κραυγή αγωνίας που απευθύνει ο κύριος Χατζικοστής προς τον κύριο Μητσοτάκη με τίτλο στην εφημερίδα του τη σημερινή «Ακούστε μας, κύριε Μητσοτάκη». Κύριε Πρωθυπουργέ, θα γνωρίζετε ασφαλώς ότι ο Κυπριακός Ελληνισμός με δημοψήφισμα το 2004 απέρριψε το σχέδιο Ανάν. Το σχέδιο Ανάν ήταν το κέλυφος των 2 κρατών υπό την απάτη του τίτλου «Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία». Παραμύθια, 2 κράτη πήγαιναν να γίνουν. Οι Τούρκοι και τότε και σήμερα, όταν χρησιμοποιούν αυτόν τον όρο, εννοούν, άλλωστε το διακηρύττουν, δεν το κρύβουν, εννοούν 2 κράτη. Το ίδιο καθόριζαν το 1956, την εποχή των περιβόητων στρατηγικών εκθέσεων του Νιχάτε Ριμ. Πρέπει να τις μελετήσετε σε βάθος, κύριε Μητσοτάκη. Τώρα λέγουν πιο καθαρά ότι στο τραπέζι μιας τριμερούς ή πενταμερούς θα αξιώσουν 2 κράτη. Η αλήθεια είναι ότι δεν ικανοποιούνται με τα 2 κράτη. Θέλουν ολόκληρη την Κύπρο. Όπως ακριβώς θέλουν το μισό Αιγαίο και τη Δυτική Θράκη, για να διεκδικούν μετά το υπόλοιπο Μεσό και την υπόλοιπη, την Ανατολική Μακεδονία και τη Θεσσαλονίκη. Αυτά είναι... Θέλουν ολόκληρη την Κύπρο. Όπως ακριβώς θέλουν το μισό Αιγαίο και τη Δυτική Θράκη. Θα τα πάρουν αν δεν υπάρχει δύναμη αντίστασης πιστική. Και δύναμη για επιβολή της ειρήνης σημαίνει ετοιμασία και ετοιμότητα για αποτελεσματική αποτροπή πολέμου. Αποτροπή, όχι εδώ, πώς τα λέμε εδώ, πολιτική κατευνασμού. Εντάξει, το μοντέλο το χρησιμοποιείτε, το τόμινο των υποχωρήσεων. Ακούστε, κύριε Μητσοτάκη, πρέπει όταν μιλάτε με την Τουρκία να μιλάτε με αξιόπιστη και αλάνθαστη αξιολόγηση του ποιος είναι ο συνομιλητής σας και ποιες οι δυνατότητές του. Δυστυχώς ούτε παλαιότερο ο πατέρας σας, ούτε σήμερα εσείς αντιληφθήκατε τους επεκτατικούς σχεδιασμούς της Τουρκίας. Η διάλυση της Κυπριακής Δημοκρατίας είναι ο στόχος της Τουρκίας στην Κύπρο. Η κατάληψη του μισού τουλάχιστον Αιγαίου είναι ο στόχος της Τουρκίας στην Ελλάδα. Και δεν τελειώνει με αυτούς τους στόχους. Η μόνη αποτρεπτική δυνατότητα είναι η στρατιωτική αποτελεσματική δύναμη. Αυτόνομη και αυτοδύναμη. Όχι φραστικές συμμαχίες σε εισαγωγικά και εντεύθεν μοιραίες αυταπάτες. Όχι πλάνες και ψευδαισθήσεις ότι την κρίσιμη ώρα κάποιοι θα βρεθούν ή θα σπεύσουν να βοηθήσουν την Ελλάδα. Όποιος πιστεύει ότι ξένη κυβέρνηση ξένης χώρας θα βάλει να σκοτωθούν δικοί τους στρατιωτικοί για να προστατέψει την Ελλάδα, είναι μακριά νυχτωμένος. Προσέξτε, απέναντι στην Τουρκία, σε έναν ενδονατοϊκό πόλεμο, πρέπει να πάει να κοιταχτεί όποιος το πιστεύει αυτό. Η Τουρκία πρέπει να είναι βέβαιη ότι αν συνεχίσει τις προκλήσεις
θα τις κοπούν χέρια και πόδια από την Ελλάδα. Να το ξαναπώ. Η Τουρκία πρέπει να είναι βέβαιη ότι αν συνεχίσει τις προκλήσεις θα τις κοπούν χέρια και πόδια από την Ελλάδα. Άλλος πώς να ετοιμάζεστε, κύριε Μητσοτάκη, και εσείς και εμείς να υποστούμε νέες συμφορές, χειρότερες ίσως αυτών του 1922 στη Σμύρνη και του 1974 στην Κύπρο. Κύριε Πρωθυπουργέ, αντιλαμβάνεστε γιατί ο Ερντογάν σας ζήτησε να μην υπάρχουν μεσολαβητές στις συναντήσεις σας? Αντιλαμβάνεστε ότι ούτε το ΝΑΤΟ, ούτε την Ευρώπη, ούτε τον Λευκό Οίκο θέλουν να επεμβαίνουν και να μιλούν για αρχές, αξίες και δίκαια. Ο Τούρκος σε θέλει μόνο και αδύναμο. Μόνο χωρίς αποτρεπτική στρατιωτική δύναμη και ανύπαρκτη διπλωματική και συμμαχική ισχύ. Σε θέλει κυρίως απαγκιστρωμένο από την Κύπρο και από το Κυπριακό, για να πάρει πιο εύκολα όσα διεκδικεί μετά στο Αιγαίο και στη Θράκη. Ακούστε, κύριε Μητσοτάκη, στην Κύπρο πήρε και παίρνει χωρίς επέμβαση της εγγυήτριας και μητέρας των Ελλήνων του νησιού. Όσα παίρνει, τα παίρνει χωρίς επέμβαση, που είμαστε εγγυήτρια δύναμη και μητέρα και πρέπει να επέμβουμε και δεν το κάνουμε. Ώστε να μην υπάρχει τουρκοκρατούμενη και τουρκοκατακτημένη Κύπρος. Ούτε αναφορά στη λέξη Κύπρος και τουρκοκρατούμενη Κυπριακή Δημοκρατία από τον κύριο Μητσοτάκη. Ούτε αναφορά στην τουρκική εισβολή του 1974. Ούτε μία αναφορά στο ότι η Κύπρος πρέπει να απελευθερωθεί από την Τουρκία. Η κατακτημένη Κύπρος είναι εκτός των εθνικών προβλημάτων της Ελλάδος, μάλλον. Ρωτάει. Δεν είναι το κύριο μέρος των διαφορών της με την Τουρκία? Δεν είναι στο τραπέζι της θετικής ατζέντας, σε εισαγωγικά, με τον Ερντογάν? Οι καιροί που έρχονται είναι υπερβολικά δύσκολοι. Πόσο τραγικοί θα αποδειχθούν για την Ελλάδα και την Κύπρο θα εξαρτηθεί από το πόσο σοβαρά θα υπολογίζει η Τουρκία τον πολιτικό σας λόγο και τη στρατιωτική δύναμη που θα στηρίζει αυτόν τον λόγο. Αν κρίνει ότι η κατευναστική αντίδραση είναι η μόνη σας δύναμη, μέχρι τώρα έτσι σας βαθμολογεί και εσάς και την Ευρώπη, τότε ο λαός θα πρέπει να θυμηθεί το 1922, ότι τότε ήλθε η εθνική καταστροφή στην Μικρά Ασία και το 1974 έφτασε η καταστροφή και στην Κύπρο. Η επόμενη καταστροφή, αν αφαιθεί να έλθει, θα είναι γενική εθνική κόλαση από τον Εύρο και τη Θράκη μέχρι την Κύπρο. Και δεν θα την αποτρέψουν τα φτηνά αλληλολιβανίσματά σας με τον αδύναμο Κύπριο πρόεδρο. Ο Ερντογάν ήρθε στην Κύπρο την επέτειο της τουρκικής εισβολής. Επέφερε ιδιάζουσα ταπείνωση και πρόσθετο και αφόρητο εξευτερισμό και στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Πώς θα αντιδράσετε στη νέα τουρκική επεκτατική εισβολή που ήδη εξελίσσεται σε διχοτόμηση της Κύπρου και δύο κράτη? Τι θα πείτε ως μητέρα πατρίδα και τι θα πράξετε ως εγγυήτρια της Κύπρου? Θα είστε ψύχρεμος και προσεκτικός και ρεαλιστής και γενναίος, όπως θα έλεγε ο Υπουργός Γεραπετρίτης, θεατής? Προσέξτε, σε εισαγωγικά τα έχει αυτά. Τι θα πείτε ως μητέρα πατρίδα και τι θα πράξετε ως εγγύητρια της Κύπρου? Θα είστε ψύχρεμος και προσεκτικός και ρεαλιστής και γενναίος θεατής, όπως θα έλεγε ο Γεραπετρίτης? Πρέπει κάτι σημαντικό να πράξετε, αντί να είστε αξιοθρήνητοι, υποχωρητικοί, καταστροφική, κατευναστική εθνική πολιτική. Ο Ερντογάν έγινε φίλος και επίσημος επισκέπτης σας, χωρίς να του ζητήσετε να άρει το κάζους μπέλι που σκοτώνει την ελλαδική κυριαρχία. Γιατί δεν του ζητήσατε πριν έρθει στην Αθήνα να τερματίσει την κατοχή της Κύπρου, της οποίας είστε από αιώνες μάνα και από δεκαετίες εγγυήτρια δύναμη? Γιατί τρέμετε να πείτε ότι στην Κύπρο έγινε τουρκική εισβολή και υπάρχει τουρκική κατοχή? Τρέμετε μήπως η ολέθρια και αποτυχημένη κατευναστική σας πολιτική έναντι του Ερντογάν καταρρεύσει? Η γενναιότητα σας, σε εισαγωγικά μάλλον, εξαντλείται σε γεραπετρίτικες υποκλίσεις, σε υποταγές και σε μοιραίες αυταπάτες. Έχουμε να πούμε τίποτα άλλο πάνω σε αυτά? Πέστε μου που έχει δίκιο ο κύριος Χατζικοστής. Κραυγή αγωνίας από την πολύπαθο Κύπρο μας. Κραυγή αγωνίας. Και τώρα να δούμε τι είπε και ο Υπουργός Άμυνας της Κύπρου
για τις κινήσεις που γίνονται. Ξέρετε, στην Κύπρο εδώ και καιρό, δεν είναι τώρα, σταθμεύουν ειδικές δυνάμεις της Γερμανίας, της Γαλλίας και των ΗΠΑ, μπορεί και κάποια άλλα τμήματα. Και τον κατηγορούν, και προσφάτως πήγε και το αεροπλανοφόρο των πεζοναυτών, έτσι το είπαμε, στη Λεμεσό. Τον κατηγορούν λοιπόν τον Κόμπο, ότι και η αντιπολίτευση, ότι εδώ εσείς πάτε να εμπλακείτε στον πόλεμο. Τι τους θέλετε όλους αυτούς πάνω στο νησί? Και ο Υπουργός Άμυνας απαντάει, προσέξτε, ο κύριος Πάλμας: η Κύπρος είναι μια δημοκρατική χώρα, διαδραματίζει πρωταγωνιστικό ρόλο στην περιοχή και έχουμε καθήκον να παρέχουμε βοήθεια σε φίλες χώρες, εάν και εφόσον χρειαστεί να απομακρύνουν πολίτες τους από το Λίβανο, δήλωσε χθες Κυριακή ο Υπουργός Άμυνας Βασίλης Πάλμας, απορρίπτοντας την κριτική που ασκείται για χειρισμούς της κυβέρνησης. Έκανε μια ομιλία στο Εθνικό Μνημόσυνο Πεσόντων στις μάχες της Τιλιρίας τον Αύγουστο του 1964. Το μνημόσυνο έγινε στον Ιερό Ναό του Αγίου Ραφαήλ στην Παχίαμο, και ο Πάλμας, ο Υπουργός Άμυνας, είπε μεταξύ άλλων και τα εξής: ως εκ τούτου έχουμε καθήκον και υποχρέωση έναντι τόσο της Ευρωπαϊκής Ένωσης όσο και των ξένων πολιτών οι οποίοι βρίσκονται στην περιοχή, να δημιουργήσουμε εκείνο το οργανωτικό πλαίσιο και εκείνους τους μηχανισμούς, ούτως ώστε, εάν χρειαστεί, να μπορέσουμε να βοηθήσουμε αυτούς τους ανθρώπους να μεταβούν στις ιδιαίτερες πατρίδες τους, μεταφερόμενοι ενδεχομένως, εάν και εφόσον υπάρξει οποιαδήποτε στρατιωτική επιχείρηση στο Λίβανο, μεταφερόμενοι στην Κύπρο και από την Κύπρο στις πατρίδες τους. Και λέει, πρέπει να πω ότι η Κύπρος είναι μια χώρα που παρά το μικρό της μέγεθος διαδραματίζει πρωταγωνιστικό ρόλο στην περιοχή, και οφείλουμε αυτόν τον πρωταγωνιστικό ρόλο να τον αποδεικνύουμε έμπρακτα. Και την ίδια ώρα οφείλουμε να αποδεικνύουμε έμπρακτα και τη γεωστρατηγική και γεωπολιτική θέση την οποία έχουμε ως Κυπριακή Δημοκρατία, όταν προκύπτουν και χρειάζεται να επέμβουμε για να δώσουμε λύσεις σε διεθνή προβλήματα. Υπενθύμησε την ανακοίνωση του Υπουργείου Άμυνας, ο Πάλμας, με την οποία τονίζουμε ότι η παρουσία στρατευμάτων στην Κυπριακή Δημοκρατία, είτε αυτοί είναι Αμερικανοί, είτε Καναδοί, είτε Γερμανοί, είτε Γάλλοι, έχει να κάνει με την προσπάθεια που κάνουν αυτές οι χώρες μέσω της Κύπρου, η οποία είναι φίλη χώρα και σύμμαχος, να διευκολύνουν και να βοηθήσουν τους πολίτες τους σε μια ενδεχόμενη εκένωση του Λιβάνου. Ως εκ τούτου, δεν τίθεται οποιοδήποτε θέμα στρατιωτικών επιχειρήσεων υπό την έννοια που κάποιοι αφήνουν να εννοηθεί ότι είναι παρούσες αυτές οι δυνάμεις αυτών των κρατών για να εμπλακούν στον πόλεμο. Σε ερώτηση για την κινητικότητα στην αεροπορική βάση στην Πάφο. Είπαμε, τι να πούμε τώρα, αυτά δεν λέγονται. Ο Πάλμας είπε ότι παρέχουμε διευκολύνσεις σε φίλες χώρες, και την ίδια ώρα την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε μία διμερή άσκηση με τη ΣΥΠΑ με πτυτικά μέσα. Τίποτε το επιλήψιμο, τίποτε το μεμπτό. Είμαστε ένα αναγνωρισμένο δημοκρατικό σύγχρονο κράτος της διεθνούς κοινότητας και έχουμε το κάθε δικαίωμα, το αναφέρετο δικαίωμα να ασκούμαστε, για να μπορούμε να είμαστε σε ετοιμότητα όταν και εφόσον προκύψουν ζητήματα που θα χρειαστούν είτε τα πτυτικά μέσα, είτε άλλα τμήματα της εθνικής φρουράς, και δεν μιλώ για πολεμικές επιχειρήσεις, μιλώ για ειρηνευτικές αλλά και άλλες επιχειρήσεις. Αυτές οι άλλες, κύριε Πάλμα, δεν ξέρουμε ποιος είναι. Αυτές πες. Ποιες άλλες? Εν πάση περιπτώσει, η άποψή μου, ασφαλώς είναι τεράστια ευκαιρία για την Κύπρο να αναδείξει την μεγάλη σημασία που έχει η Κύπρος ως μια δύναμη ειρήνης στην περιοχή. Η εμπλοκή της σε πόλεμο τότε την καθιστά μέρος του προβλήματος. Και επειδή την έχουμε πατήσει στο παρελθόν, όποτε ενεπλάκημεν σε διεθνείς σειράξεις, στο τέλος την πατήσαμε στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, βρεθήκαμε με τον ελληνισμό του πόντου της Θράκης της Μικράς Ασίας κατακρεουργημένο και ξεριζωμένο. Το 1940 ενεπλάκημεν στον πόλεμο στο πλευρό των συμμάχων και μετά βρεθήκαμε με έναν εμφύλιο και με την Κύπρο και τη Βόρειο Ήπειρο εκτός των συνόρων μας, και τώρα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Επαναλαμβάνω, αν υπάρχουν συμφωνίες και συμμαχίες πρέπει να είναι πολύ προσεκτικές επί τη βάση του κοινού συμφέροντος. Κύπρος και Ελλάδα
πρέπει να έχουμε προεξοφλήσει ότι θα κερδίσουμε κάτι για οποιαδήποτε συμφωνία μπει στο τραπέζι για τα θέματα που αφορούν τις εξελίξεις στη Μέση Ανατολή. Είχα λίγο την ευκαιρία και είδα ορισμένα τουρκικά δημοσιεύματα για τα F-22. Λέει σε άλλες εποχές τα F-22 θα πήγαιναν στο Ιντζερλίκ, τώρα δεν το συζητάμε, η Τουρκία γίνει μεγάλη δύναμη, δεν ακούμε κανέναν κτλ. Εν πάση περιπτώσει, το Reuters έστελε γραπτές ερωτήσεις στον Γιασάρ Γκουλέρ, τον Υπουργό Άμυνα της Τουρκίας, ο οποίος τις απάντησε. Να δούμε ορισμένες από αυτές, γιατί βασικά οι ερωτήσεις αφορούν τα F-16, την προμήθεια των F-16 Viper, είτε των αεροσκαφών είτε των συλλογών εξυγχρονισμού των εφισταμένων στην τουρκική πολεμική αεροπορία, και έκανε και μία αναφορά στον Οργανισμό Συνεργασίας της Σανγκάης, του τυχώσαν δηλαδή το Reuters. Για να δούμε λοιπόν τι είπε. Η Τουρκία είναι ικανοποιημένη με τη συμφωνία της με τις Ηνωμένες Πολιτείες σχετικά με την προμήθεια μαχητικών αεροσκαφών Block 70 F-16 και συλλογών εξυγχρονισμού, και η διαδικασία συνεχίζεται όπως έχει προγραμματιστεί, δήλωσε ο Γκουλέρ. Ελπίζουμε ότι το έργο θα ολοκληρωθεί χωρίς προβλήματα μέχρι να παραδοθεί το τελευταίο αεροσκάφος, που σημαίνει ότι υπάρχουν συννεφάκια μάλλον. Και πρόσθεσε ότι οι αξιωματούχοι από τις δύο χώρες μέλη του ΝΑΤΟ συζητούν ακόμη λεπτομέρειες της συμφωνίας. Πόσο μας λείπει ο Μενέντες. Λείπει ο γάτος και χορεύουν τα ποντίκια. Στο ενδεχόμενο επιστροφής της Άγκυρας στα F-35, ο Γκουλέρ είπε τα δύο μέρη διατηρούν τις θέσεις τους. Οι Αμερικανοί δηλαδή λένε σας αποκλείουμε λόγω S-300 και οι Τούρκοι λένε δεν δίνουμε τους S-400. Επίσης δήλωσε ο Γκουλέρ ότι περιμένει από τον Μαρκ Ρούτε, το νέο Γενικό Γραμματέα του ΝΑΤΟ, να δείξει ισορροπημένη προσέγγιση μεταξύ των συμμάχων, όπως και ο προηγούμενος, έτσι, ο Στόλτεμπεργκ, για τις σχέσεις της χώρας του με το ΝΑΤΟ, με δεδομένες τις κινήσεις της Άγκυρας να συσφίξει τις σχέσεις της με χώρες της Ανατολής. Ο Τούρκος Υπουργός Άμυνας δήλωσε ότι η Τουρκία θέλει να βελτιώσει τους δεσμούς της με τον Οργανισμό Συνεργασίας της Σανγκάης, αλλά προτεραιότητά της είναι να εκπληρώσει τις ευθύνες της έναντι του ΝΑΤΟ ως σημαντικού συμμάχου. Είπε επιλέξει: προτεραιότητά μας ως σημαντικού συμμάχου είναι να εκπληρώσουμε τις υποχρεώσεις μας έναντι του ΝΑΤΟ και να ενισχύσουμε την αλληλεγγύη με τους συμμάχους μας. Η εστίασή μας πρέπει να είναι ότι το ΝΑΤΟ είναι προετοιμασμένο, αποφασισμένο και ισχυρό, είπε ο Γκουλέρ. Όσον αφορά τη Συρία, είπε ότι θα μπορούσε να υπάρξει συνάντηση σε υπουργικό επίπεδο, δηλαδή Υπουργοί Άμυνας, Υπουργοί Εξωτερικών, για να εξομαλύνουμε τις σχέσεις. Δεν τελεσφόρησε προσπάθεια συνάντησης Άσαντ-Ερντογάν, επειδή ο Άσαντ έβαλε όρος να φύγουν τα τουρκικά στρατεύματα κατοχής και οι συμμορίες, οι ένοπλες που πληρώνει η Τουρκία, και τελικά αυτό δεν έγινε αποδεκτό από την Τουρκία και μείναμε εκεί. Τώρα, ο Τραμπ υπερήχε του Biden στο οικονομικό πρόγραμμα. Οι δημοσκοπήσεις έλεγαν ότι βρίσκεται πάνω 10 μονάδες από τον Biden σε αυτό το θέμα. Τώρα λέγεται, εδώ διαβάζω, ότι συνεχίζει να προηγείται ο Τραμπ στο θέμα αυτό σε μία δημοσκόπηση που έγινε για τους Financial Times και το University of Michigan Ross School of Business μεταξύ 1ης και 5ης Αυγούστου. Συνεχίζει να προηγείται ο Τραμπ. Το 41% πιστεύει ότι ο Τραμπ θα μπορούσε να χειριστεί καλύτερα την οικονομία της χώρας. Το ίδιο ποσοστό που λάμβανε σε δημοσκοπήσεις που έγιναν τον Ιούνιο και τον Απρίλιο. Το Μάιο είχε αυξηθεί οριακά στο 43%. Τώρα, ο Biden ήταν 10 μονάδες κάτω, είπαμε. Τώρα η Κάμαλα Χάρις είναι
λίγο καλύτερη από τον Biden στο θέμα αυτό. Συγκεκριμένα, η δημοσκόπηση δείχνει ότι οι περισσότεροι Αμερικανοί πιστεύουν ότι θα ήταν καλύτερα οικονομικά ως αποτέλεσμα των οικονομικών πολιτικών του Τραμπ, 42%, εάν εκλεγεί τον Νοέμβριο, παρά ως αποτέλεσμα των πολιτικών της Χάρις, 33%. Συγκριτικά, το 40% των Αμερικανών πίστευε ότι οι οικονομικές πολιτικές του Τραμπ σε περίπτωση που κερδίσει τις εκλογές θα τους άφηναν σε χειρότερη οικονομική κατάσταση, έναν 38% που ανέφεραν το ίδιο για τη Χάρις. Τέλος πάντων, η Χάρις κλείνει λίγο την ψαλίδα. Τώρα, σήμερα 12 Αυγούστου, 8 η ώρα το βράδυ Αμερικής, ο Τραμπ επιστρέφει επίσημα στο Twitter και θα φιλοξενήσει ένα χώρο στο λογαριασμό του με τον Elon Musk, δηλαδή θα δώσει συνέντευξη στον Elon Musk. Αναμένεται με μεγάλο ενδιαφέρον. Θεωρείται και μια επικοινωνική αντεπίθεση του Τραμπ. Ο Μπάρακ Ομπάμα διευθύνει κρυφά την προεκλογική εκστρατεία της Κάμαλα Χάρις, ισχυρίστηκε ο πρώην πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων Κέβιν Μακκάρθι. Κάμαλα Χάρις, γνωρίζουμε ότι θέλει να δικαιολογηθεί για το μεταναστευτικό, γιατί εκεί χάνει έναντι του Τραμπ. Γνωρίζουμε ότι το μεταναστευτικό μας σύστημα είναι κατεστραμμένο και ξέρουμε ότι χρειάζεται ό,τι χρειάζεται για να το διορθώσουμε. Πάμε λίγο στην Πολωνία. Η Πολωνία θα ξοδέψει φέτος 33 δισεκατομμύρια δολάρια μόνο φέτος, το 4% του ΑΕΠ της, για να αγοράσει διάφορα οπλικά συστήματα, κυρίως από τις ΗΠΑ. Μεταξύ αυτών 1,13 δισεκατομμύρια ευρώ θα πληρώσει για την παραγωγή 48 εκτοξευτών πυράβλων Patriot. Οι εκτοξευτές M903 θα παραχθούν στην Πολωνία. Επίσης είδα ένα βίντεο, ο πολωνικός στρατός άνοιξε πύρα εναντίον μεταναστών που προσπαθούσαν να περάσουν από τη Λευκορωσία στην Πολωνία. Δεν θα ακούσετε τίποτα στην Ευρώπη, αν το είχαμε κάνει εμείς θα είχε πέσει η κυβέρνηση, επειδή το κάνουν οι Πολωνοί εναντίον των Λευκορώσων, είναι Δευτέρα σήμερα. Και πάμε στο τελευταίο μας θέμα, Ρωσία-Ουκρανία. Ευνηδίασε τους πάντες ο Ζελένσκι, φέρεται να πήρε αυτός προσωπικά την απόφαση για την εισβολή στο ρωσικό έδαφος στο Κούρσκ, δικαιολογεί πολιτικά την απόφασή του, από εκεί δεχόμασταν επιθέσεις, άρα στο πλαίσιο της αυτοάμυνας επιτιθέμεθα από την περιοχή από την οποία προέρχονται οι επιθέσεις, κυρίως στο Χάρκοβο και αλλού, αλλά και πυραυλικές επιθέσεις. Μέχρι στιγμής ο Σμιρνόφ, όχι αυτός με τη βότκα, περιφερειάρχης της περιφέρειας Κούρσκ, δήλωσε ότι ελέγχουν οι ουκρανικές δυνάμεις 28 οικισμούς της περιοχής. Υπολογίζεται ότι είναι από 6 έως 10.000, δεν είναι χίλιοι που είπαν στην αρχή, από 6 έως 10.000 οι Ουκρανοί στρατιωτικοί που εισέβαλαν στην περιοχή, με τεθωρακισμένα, κυρίως ήταν τεθωρακισμένες και μηχανοκίνητες μονάδες. Είπαμε και χθες ότι ο πολιτικός στόχος ήταν να πλήξει την εικόνα του Πούτιν, να πλήξει την εμπιστοσύνη των Ρώσων πολιτών στο ρωσικό κράτος και στη ρωσική άμυνα. Σου λέει, τι είμαστε εδώ, όποιος θέλει μπαίνει. Αυτά είχαν φανεί και με τη Βάγνερ, όταν ο άλλος πήγαινε προς τη Μόσχα. Δεν υπάρχουν δομές εθνοφυλακής και άμυνας, και αυτό φάνηκε, διότι έχουν προχωρήσει, άλλοι λένε 10-12 χιλιόμετρα, άλλοι λένε μέχρι 20 χιλιόμετρα. Εν πάση περιπτώσει, δεν είναι μόνο αυτό. Το θέμα είναι ότι σκάβουν ρήγματα, που αν σκάψουν ρήγματα δεν μπορείς να τους βγάλεις από εκεί. Άρα πήγαν για να μείνουν. Επίσης λέγεται ότι ο λόγος για τον οποίο εισέβαλαν, ένας από τους λόγους ήταν να καταλάβουν το πυρηνικό εργοστάσιο που βρίσκεται στην περιοχή, ούτως ώστε να έχουν ένα ισοδύναμο για την κατοχή του πυρηνικού εργοστασίου της Ζαπορίζια από τις ρωσικές δυνάμεις. Αυτά σε γενικές γραμμές είναι το πλαίσιο. Ο Ζελένσκι θριαμβολογεί και έναντι της Δύσης και στο εσωτερικό της χώρας του. Τώρα, επίσης είδα δορυφορικές εικόνες που δείχνουν καταστροφή στο σταθμό μέτρησης αερίου στην πόλη Σούτζα,
μέσω του οποίου ρέει το αέριο προς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Επίσης έγιναν ζημιές σε διοικητικές εγκαταστάσεις και της περιοχής αυτής της βάσης από την οποία φεύγει το φυσικό αέριο προς την Ουκρανία για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι Ουκρανοί μπήκαν για να μείνουν στο Κούρσκ. Οι Ουκρανικές δυνάμεις σκάβουν ορίγματα την ώρα που ο Πούτιν απειλεί με αντίπεινα. Ο Πούτιν ζήτησε να εξασφαλιστεί αξιόπιστη προστασία των συνόρων με την Ουκρανία μετά την εκδίωξη του εχθρού από το έδαφος της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Οι Βρετανικοί Times αναφέρουν ότι η Ρωσία προετοιμάζει μια επιθετική απάντηση στις επιθέσεις των Ουκρανικών όπλων δυνάμεων στο Κούρσκ. Σύμφωνα με το βρετανικό δημοσίευμα, αυτή η απάντηση θα μπορούσε ενδεχομένως να περιλαμβάνει πλήγματα σε βασικά κέντρα λήψης αποφάσεων. Στην Ουκρανία απολύθηκε και συνελήφθη ο Υφυπουργός Ενέργειας, ύποπτος για διαφθορά, απαιτούσε μίζες από εξορρυκτικές εταιρείες. Πρώην επικεφαλής του Ιαπωνικού Υπουργείου Εξωτερικών, Καζουχίκο Τόγκο. Η άρνηση των ΗΠΑ και του Ηνωμένου Βασιλείου να διαπραγματευτούν με τη Ρωσία θα μπορούσε να οδηγήσει στη διάσπαση της Ουκρανίας σε 3 μέρη. Τους επόμενους 3 μήνες η Ρωσία θα μπορούσε να προχωρήσει όσο περισσότερο μπορεί, να πάρει όσο περισσότερο μπορεί εδάφη και να διασφαλίσει ότι η Ουκρανία ποτέ δεν θα ανακαταλάβει αυτά τα εδάφη, είτε με τον Biden, είτε με τη Χάρις, είτε υπό τον Τραμπ. Τότε η Ουκρανία θα μπορούσε να χωριστεί σε 3 μέρη σε αυτή την περίπτωση, λέει. Το ανατολικό τμήμα στη Ρωσία, το δυτικό στη Δυτική Ευρώπη και στη μέση θα υπήρχε μια μικρή Ουκρανία με το Κίεβο. Ο Πούτιν κάνει ειρηνευτικές προτάσεις, αλλά ο Biden και ο Ζελένσκι λένε ότι δεν υπάρχει τίποτα να συζητήσουμε εδώ και ότι στόχος της Ουκρανίας είναι τα σύνορα του 1991. Αυτό είναι παράλογο, δεδομένου ότι η ίδια η Ουκρανία πέριψε τη Συμφωνία της Κωνσταντινούπολης, βάσει των οποίων σχεδόν πήρε αυτά που ήθελε. Τώρα είναι ευκαιρία να ξεκινήσουν οι διαπραγματεύσεις. Αν πρόκειται να χωρίσουν την Ουκρανία σε 3 μέρη, τότε η σημερινή κατάσταση και οι συνθήκες θα φαίνονται σαν ένα γλυκό όνειρο. Ένα όνειρο. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Πάντως πρέπει να επισημάνουμε ότι τόσα χρόνια πολέμου οι Ουκρανικές Ένοπλες Δυνάμεις, ασχέτως των αποτελεσμάτων στα πεδία των μαχών, γιατί υπάρχει και μια διαφορά δυναμικότητας κυρίως στο πυροβολικό, φαίνεται ότι έχουν αποκτήσει εμπειρία και βλέπουμε τα αποτελέσματα στο Κούρσκ. Άρα σε αυτή την περίπτωση έχω να επισημάνω πάλι το εξής: πόσο σημαντικό ρόλο παίζουν οι πληροφορίες. Σε μια υποθετική τέτοια επιχείρηση της Τουρκίας εναντίον της Ελλάδας, εάν έχεις πληροφορίες από την πρώτη στιγμή για αυτά που σχεδιάζουν, ετοιμάζεσαι και του κόβεις χέρια και πόδια, που είπε ο κύριος Χατζικοστής. Πληροφορίες λοιπόν. Οι πληροφορίες είναι δύναμη, τεράστια δύναμη. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Καληνύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά. Εύχομαι η πυρκαγιά να σβήσει, να κλείσουμε τις πληγές που άνοιξαν, να σβήσει και η πυρκαγιά στο Μενίκιο και όπου αλλού στην πατρίδα μας, και αυτή η κατάσταση που έχει δημιουργηθεί με το κλίμα και αυτή την οικολογική καταστροφή, τη φυσική καταστροφή που έχει επέλθει, αυτό πρέπει να μας προβληματίσει για να μπορέσουμε να περισσώσουμε ό,τι είναι δυνατόν να περισσωθεί από το φυσικό μας πλούτο, από το ζωικό μας πλούτο, από ό,τι απειλείται από αυτές τις αλλαγές. Λοιπόν, καληνύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά.